Κουραστήκατε κι εσείς με το ατελείωτο hype για κάθε νέο άρωμα που κυκλοφορεί? Αναρωτιέστε τι αξίζει, τι όχι και πού να στρέψετε την προσοχή σας για τη νέα σας ανακάλυψη? Λοιπόν, σήμερα αφήνουμε πίσω τον θόρυβο και πάμε να ανακαλύψουμε μαζί έναν κόσμο αρωμάτων πέρα από τα πολύ συζητημένα. Θα ακούσουμε για μια οτοπία, για 1001 νύχτες, για έναν θρύλο από τα παλιά, για ένα αέρινο πέπλο, για μια βασανισμένη ψυχή. Και μαζί θα σας αποκαλύψω 5 νέες κυκλοφορίες αρωμάτων για άντρες και γυναίκες που δεν έχουν λάβει το hype που τους αξίζει, ενώ θα έπρεπε. Καλώς ήρθες στο Perfume Journey. Είμαι η Λιάννα, συλλέκτρια αρωμάτων για πάνω από 20 χρόνια και με πάνω από 300 επιλεγμένα αρώματα στη συλλογή μου. Και σε αυτό το κανάλι μιλάμε για το άρωμα. Έλα μαζί μου. Στο σημερινό μας ταξίδι θα ανακαλύψουμε 5 νέες κυκλοφορίες αρωμάτων που κατά τη γνώμη μου αυτή τη στιγμή θα έπρεπε να πρωταγωνιστούν στη σκηνή της αρωματοποιίας. Μερικά από αυτά μάλιστα έχουν ήδη επικριθεί, κάτι που όχι μόνο με εκπλήσει, αλλά με έκανε να θέλω να βγάλω και αυτό το βίντεο. Μείνετε λοιπόν για να ανακαλύψουμε μαζί αυτά τα αρώματα που εγώ κόντρα στο hype και ίσως σε πολλούς θα σας προτείνω σήμερα. Και για το τέλος σας έχω κρατήσει μια ολόκληρη συλλογή από έναν οίκο ορόσημο, που αν σας πρότεινα να εξερευνήσετε μία από όλο τον κόσμο θα ήταν αυτή. Και ας μην έχει τεράστιο hype στα social media, παρόλο που είναι μια iconic συλλογή για τους αρωματόφιλους. Οπότε μείνετε μαζί μου για να την ανακαλύψετε. Το σημερινό μας ταξίδι ξεκινάει λίγο ζόρικα θα έλεγα, με μια εσωτερική πάλη. Φαντάσου ότι βρίσκεσαι σε ένα υπόγειο σκοτεινό jazz club στη Νέα Ορλεάνη. Μία παλή μελωδία σαξοφώνου αναμειγνύεται με τον καπνό του πούρου και το άρωμα του ποτού. Και εκεί μπροστά στα μάτια σου το πορτρέτο του Dorian Gray ζωντανεύει και γίνεται η δική σου αρωματική αντανάκλαση. Αυτή ακριβώς η εσωτερική ταραχή του σκοτεινού χαρακτήρα του Oscar Wilde είναι και η έμπνευση πίσω από το άρωμα Dorian Splin. Ένας χαρακτήρας που καταδίκασε την ψυχή του στην αιώνια νιώτη, ενώ το πορτρέτο του γερνούσε και αποκτούσε όλα τα σημάδια της διαφθοράς. Αυτή η σκοτεινή ομορφιά και το ανικανοποίητο πάθος αποτυπώνονται στο άρωμα. Γι' αυτό και εγώ θα το ονομάσω The Troubled Soul, βασανισμένη ψυχή. Το Dorian Splin είναι ένα άρωμα του οίκου L'Anthropiste που δημιούργησε ο αρωματοποιός Bertrand Duchaufour, ένας από τους πιο καινοτόμους και σεβαστούς αρωματοποιούς της εποχής μας, με δημιουργίες όπως Diamant, Jubilation Man, Yamoise, Chypre Palatin και άλλα πολλά. Γνωστός ως Master of Disorder για τις καινοτόμες συνθέσεις του, που ισορροπούν μεταξύ τάξης και χάους, ο Duchaufour βασίζει τη φιλοσοφία του μπραντ του στην εντροπία ως δημιουργική αρχή, εκεί που η αρμονία έρχεται μέσα από τις αντιθέσεις και την ένταση, δείχνοντας έτσι το πόσο όμορφη είναι η ατέλεια και η αλλαγή. Κάπως έτσι λοιπόν είναι και το Dorian Splin, ένα πολύ καινοτόμο, ανατρεπτικό, polarizing και challenging άρωμα που δεν είναι για όλους και αυτό σας παρακαλώ θα ήθελα να το τονίσω. Όπως λέει και ο οίκος, πρόκειται για ένα πλούσιο άρωμα whisky που ξυπνά τις αισθήσεις με την κομψότητα ενός δάτη. Το άρωμα ανοίγει γεμάτα με γκουρμέ νότες καραμέλας, καφέ και μαύρη σοκολάτας που τις αγκαλιάζουν ζεστές αποχρώσεις ουίσκι, ενώ πικάντικες πινελιές από μπαχαρικά, στάχτη και καπνό του δίνουν εκτόπισμα, ενισχύοντας έτσι τον σκοτεινό αλλά εκλεπτισμένο χαρακτήρα της δημιουργίας. Είναι ένα boozy, woody, άμπερι άρωμα, μια εμπειρία έντασης και αντίθεσης όπου το γλυκό και το πικρό μπλέκονται, φέρνοντας στο νου τη σκοτεινή και εγωιτευτική παράλληλα πλευρά του Dorian Gray. Και παρά τις αντιθέσεις του και τη δυσκολία στην οσφρητική του κατανόηση, κατά τη γνώμη μου είναι όντως ένα πάρα πολύ κομψό και αέρινα αισθησιακό άρωμα. Για άντρες όμως θα έλεγα και κυρίως βραδινό, με πολύ καλή απόδοση μάλιστα. Δύσκολα το βλέπω σε γυναίκα γιατί εντάξει, και αντρικό και challenging, μη ζητάω και πολλά. Θυμάμαι μάλιστα όταν το μύρισε ένας φίλος για πρώτη φορά, του φάνηκε τόσο περίεργο που σχεδόν έκανε πίσω από την έκπληξη. Παρ' όλα αυτά, μετά από μία ώρα επέστρεψε με μία μόνο φράση. «Έχω πάθει σοκ». Το άρωμα λοιπόν έστριψε, άλλαξε, τον τρέλανε. Αν λοιπόν θέλετε να εξερευνήσετε μία νέα κυκλοφορία που δεν έχει hype, δεν έχει αποσπάσει διθυραμβικές κριτικές και θεωρώ κυρίως λόγω της πολυπλοκότητάς του, αλλά που εμένα με εντρίγκαρε,
Πιστεύω ότι το Dorian Spleen αξίζει την προσοχή σας. Ψάξτε το και αφήστε το να σας ξαφνιάσει, όπως ξάφνιασε και εμένα. Και από τα έγκατα της γης, ας πάμε τώρα κόντρα, για να ταξιδέψουμε σε έναν τόπο πάνω από τα σύννεφα, όπου ο αέρας είναι κρυστάλλινος, το φως καθαρό και όλα μοιάζουν με όραμα. Εκεί που νιώθεις μια αγνότητα σαν σύννεφο, ζωντανή και ανάλαφρη. Αυτή λοιπόν είναι η ουτοπία του Existence. Ένας χώρος απόλυτης γαλήνης και αρχαίγονης ομορφιάς. Δεν μπορώ να σας περιγράψω τι γίνεται κάθε φορά που φοράω αυτό το άρωμα. Τα σχόλια από όλους είναι ασταμάτητα για το πόσο εντυπωσιακό, πόσο όμορφο, ευχάριστο, ελκυστικό είναι. Είναι ένα άρωμα που σε μυρίζει όλη η πτέρυγα. Η συνάδελφός μου η Κάλια, που είναι και το αγαπημένο της μάλιστα, με μύριζε από το διπλανό γραφείο, διάρκεια 24ωρο. Το ρούχο μυρίζει μέχρι να το πλύνεις. Πιστέψτε με, δεν υπερβάλλω. Είναι με διαφορά η μεγαλύτερη βόμβα φρέσκου αρώματος που έχω στη συλλογή μου. Και πώς δεν θα ήταν άλλωστε, όταν μιλάμε για τον Νίκο Αμουάζ, που θεωρείται από πολλούς η Rolls Royce της νης αρωματοποιίας, με φανατικούς οπαδούς και αναγνώριση για την ποιότητα, πολυτέλεια και την απόδοση των δημιουργιών του. Πρόσφατα μάλιστα έχει αναγεννηθεί με τις νέες δημιουργίες του, που μου αρέσει και πάρα πολύ αυτό. Αρωματοποιός του ο υπερταλαντούχος, φαινόμενο καλλιτέχνης νεότερης γενιάς Quentin Bish, που θεωρείται πλέον ιδιοφυΐα του χώρου με την ικανότητά του να επαναεφεύρει την τέχνη της αρωματοποιίας μέσα από τολμηρές και κλεπτισμένες δημιουργίες, όπως για παράδειγμα Guidance, Ganymede, Fleur Narcotique, Delina, Angel Muse και πάρα πολλές άλλες. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα floral fresh άρωμα που ειδικά στο άνοιγμά του νιώθεις μια έκρηξη φρεσκάδας με μια έντονη αίσθηση από αλδεΐδες. Ο βασιλιάς της σύνθεσης είναι το λουλούδι Lily of the Valley, που μαζί με τη βενζόη προσφέρει μια ελαφρώς ανθική γλυκύτητα. Το λιβάνι δίνει μια έξτρα πολυπλοκότητα, ενώ το μάσκ και το άμπεργκρι προσφέρουν μια υγρή διάσταση, μια υδάτινη καθαρότητα. Εκεί που βλέπουμε όμως την ιδιοφυΐα του Quentin είναι στην προσθήκη Mystical, που δίνει στο Existence την ίδια αίσθηση του σύννεφου βόμβας που συναντάμε και στο Blanche Bête, που επίσης έχει Mystical, αν και τα δύο αρώματα αυτά δεν έχουν καμία σχέση. Η ιδιοφυΐα Quentin πάντως πήρε ένα προφίλ φρέσκου, ανθικού αρώματος καθαριότητας και το έφτασε στον ουρανό. Ένα άρωμα φωτεινό και ειλικρινές που μέσα στην απεραντοσύνη της ουτοπίας σου μεταφέρει απλόχερα το αισιόδοξο μήνυμα της ζωής. Το Existence είναι για εμένα από τις καλύτερες νέες δημιουργίες της χρονιάς, παρόλο που δεν έχει hype και αδίκως θα πω. Είναι ένα απόλυτα φορέσιμο άρωμα, καθημερινό για όλες τις εποχές, για άντρες, για γυναίκες, που γίνεται εθισμός, μάλιστα και πολλοί το χαρακτηρίζουν έτσι, εθιστικό. Και όχι μόνο θα συμφωνήσω μαζί τους, αλλά όταν μου τελειώσει, σίγουρα θα το αντικαταστήσω. Existence by Amouage λοιπόν, μία Keeper ουτοπία for life. Ας προσγειωθούμε λοιπόν πάλι στη γη για να συναντήσουμε ένα φίλο από τα παλιά, που ήρθε όμως να μας επανασυστηθεί. Φαντάσου ότι βρίσκεσαι σε μια παλιά πέτρινη αίθουσα βαθιά μέσα στα κελάρια της Χενεσί. Το φως είναι αμυδρό, ο αέρας βαρύς με την ιστορία του χρόνου και εκεί στο σκοτάδι ένας θρύλος που οριμάζει σε ένα δρύινο βαρέλι εδώ και 60 χρόνια ξυπνά. Είναι η ψυχή του Habit Rouge Spirit που αναδύεται από το παρελθόν, μεταμορφώνοντας την κλασική γοητεία σε ένα σύγχρονο αισθησιακό και εθιστικό άρωμα. The Reborn Legend, όπως εγώ θα το αποκαλέσω. Ο οίκος Guerlain needs no introduction, σημείο αναφοράς για τους λάτρεις της αρωματοποιίας και η μέκα του αρώματος παγκοσμίως. Εδώ λοιπόν έχουμε μία επετειακή και limited έκδοση, η οποία δημιουργήθηκε για να γιορτάσει τα 60 χρόνια του εμβληματικού αρώματος Habit Rouge. Ένα ιστορικό άρωμα, βασικά είναι και το πρώτο άμπερ για άντρες από το 1965. Για τον εορτασμό αυτής της επετείου, ο οίκος Guerlain συνεργάστηκε με τον οίκο κονιάκ Hennessy, ενώνοντας την τέχνη της αρωματοποιίας με την τέχνη της παραγωγής του κονιάκ, για να δώσει μια νέα πνοή στο κλασικό άρωμα. Στην καρδιά αυτής της δημιουργίας βρίσκονται δύο κορυφαίοι επαγγελματίες. Η σπουδαία αρωματοποιός του Guerlain, Delphine Jelk, και ο Renaud Filou de Guérande, που είναι ο master blender του οίκου Hennessy.
Οι δυο τους ένωσαν το ταλέντο τους και χρησιμοποίησαν μια πρωτοποριακή μέθοδο που δεν έχει ξαναχρησιμοποιηθεί. Για πρώτη φορά στην ιστορία του οίκου Guerlain, το άρωμα Habit Rouge Parfum ορίμασε μέσα σε δρύυνα βαρέλια της Hennessy. Κάθε ένα από αυτά τα βαρέλια πρόσθεσε το δικό του χαρακτήρα, φόρμουλα, ξύλο συνεργάστηκαν και χάρισαν στο εμβληματικό Habit Rouge μια νέα ξεχωριστή υπογραφή. Πολλοί το θεωρούν μια βελτιωμένη και πιο φορέσιμη εκδοχή του κλασικού Habit Rouge Parfum και κατά τη γνώμη μου είναι ξεκάθαρα πιο unisex εκδοχή, κάνοντας το φορέσιμο και από γυναίκες που τους αρέσουν τα αισθησιακά άμπερι αρώματα. Και μάλιστα με πολύ καλή απόδοση, γιατί και εδώ στο Spirit έχουμε συγκέντρωση Parfum. Εδώ λοιπόν έχουμε πλούσια βανίλια Absolute του οίκου Guerlain, μια άλλης κατηγορίας βανίλια που δίνει βάθος και όγκο στο άρωμα, ήριδα που ρίχνει πάνω του ένα dust of powder, μοσχοκάριδο και εικάζω και άλλα μπαχαρικά και ασφαλώς δρύ από τα βαρέλια Hennessy, που βγάζουν έτσι και λέδεροι πτυχές. Ένα powdery, άμπερι, βασιλικό άρωμα πλούσιο, που είναι ταυτόχρονα ζεστό και ξυλώδης. Μου δίνει δε την αίσθηση, όπως συζητούσα και με τη φίλη μου τη Γιώτα αισθητικό του Guerlain, ότι είναι σαν το Habit Rouge και το Shalimar να έκαναν ένα μωρό, συνδυάζοντας τη θηλυκή και αρσενική άμπερη ενέργεια των δύο αυτών εμβληματικών αρωμάτων. Θεωρώ ότι είναι άλλη μία συγκλονιστική δημιουργία του Guerlain και ένα ακόμα παράδειγμα, ας μου επιτραπεί να πω, της μαγιάς του οίκου. Είναι σαν να δημιούργησε ένα άρωμα υψηλότατης κατηγορίας που θα μπορούσε κάλλιστα να κυκλοφορήσει στην πανάκριβη συλλογή του, αλλά το έβαλε σε ένα μπουκάλι της βασικής σειράς για να μπορούμε να το απολαύσουμε όλοι μας. Και αυτό είναι ένα χρήσιμο tip για εσάς. Κάθε φορά που βλέπετε μία limited edition από τον Guerlain, don't skip, ψάξτε την, γιατί ό,τι limited έχω μυρίσει εγώ από τον Νίκο ανήκει σε αυτήν την κορυφαία κατηγορία, ακόμα και αν δεν έχει hype. Έτσι και το Habit Rouge Spirit λοιπόν. Ψάξτε τον αναγεννημένο θρύλο πριν εξαφανιστεί. Και από τα κελάρια της Hennessy ταξιδέψουμε τώρα στη Γαλλία. Φαντάσου ότι περπατάς στους κήπους των Βερσαλιών με τον αέρα γεμάτο από παστέλ αποχρώσεις. Εκεί μια μικρή νεραϊδούλα τυμμένη στα πορτοκαλοροζ σε καθοδηγεί μέσα από ένα μυστικό μονοπάτι με τριανταφυλλιές. Και καθώς προχωράς, ένα σύθρου αρωματικό πέπλο πούδρας σε τυλίγει με μια αίσθηση αγνότητας. Αυτό είναι για εμένα το Impedia του BDK. Γι' αυτό και θα το αποκαλέσω το αέρινο πέπλο. Γιατί το Impedia το νιώθεις σαν να αιωρείται γύρω σου, όχι να κάθεται πάνω σου. Σχεδόν σαν να μην το φοράς, είναι τόσο ελαφρύ που άνετα το παρασέρνει ο αέρας και ταξιδεύει. Ο Τζόρντι Φερνάντες, ένας τρελά ταλαντούχος αρωματοποιός γνωστός από δημιουργίες του όπως Wood Maracuja, Cold Immortals, Hedonist, μας έδωσε ένα ρομαντικό άρωμα που ξεκινάει με μια ελαφρώς juicy και παιχνιδιάρικη νότα από μανταρίνι και αχλάδι, κάνοντάς το ειδικά στην αρχή ελαφρώς γλυκό. Ανθίζει με την αριστοκρατική φινέτσα του τριαντάφυλλου, ενώ η βανίλια και το σανταλόξυλο αγκαλιάζουν τη σύνθεση χωρίς όμως να την κάνουν κρεμόδι. Και όλα αυτά μαζί με το ακιγκάλαγουτ που έρχεται ως ένας άξονας που γύρω του περιστρέφονται όλα, είναι κατά τη γνώμη μου δουλεμένα με εξαιρετική ισορροπία και ένα masterful blend. Ένα soft, floral, woody άρωμα, ελαφρώς πουδρέ, που καθώς περνάει η ώρα εξελίσσεται και μάλιστα εξελίσσεται σημαντικά. Γίνεται ακόμα πιο ξυλώδες, λιγότερο γλυκό, πάντα όμως εθέριο. Ζωντανό, κομψό, vibrant, νεανικό. Ένα χαρούμενο άρωμα. Τώρα, παρόλο που το συγκρίνουν με την Delina και με το Guidance, η σχέση του με αυτά τα αρώματα κατά τη γνώμη μου είναι κυρίως στην αρωματική οικογένεια. Και στη σειρά μου όλα για το άρωμα σε 10 ημέρες μιλάμε για τις οικογένειες, θα αφήσω το link στην περιγραφή αν σας ενδιαφέρει. Ειδικά με την Delina, προσωπικά δεν βρίσκω καμία άλλη ομοιότητα και έχω φορέσει πολύ την Delina. Με το Guidance, ενώ στην αρχή μπορεί να υπάρχει μία μικρή ομοιότητα και εγώ την είχα εντοπίσει, στην εξέλιξή τους όμως τα δύο αυτά αρώματα είναι διαφορετικά. Το Impedia είναι ανάλαφρο, πουδρέ, λίγο γλυκό και ελαφρώς δροσερό, ενώ το Guidance είναι ένα παχύ άρωμα, πολύ κρεμώδης και άμπερι. Κάθε άρωμα όμως έχει τον δικό του ξεχωριστό χαρακτήρα. Προσωπικά μου αρέσουν όλα, γι' αυτό και βρίσκονται όλα στη συλλογή μου.
Το Impedia είναι για όλες τις ώρες. Είναι εύκολο, άνετο στο wear του και είναι τόσο όμορφη η μυρωδιά του και τόσο μεγάλη απόδοσή του που τα κομπλιμέντα είναι συνεχή. Αν και unisex, ειδικά στην ξυλώδη εξέλιξή του, θεωρώ ότι είναι ένα τικ πιο γυναικείο. Αλλά φυσικά ο καθένας φοράει ό,τι θέλει. Όπως και εγώ άλλωστε φοράω πολλά ανδρικά αρώματα και μάλιστα παίρνω και κομπλιμέντα. Αν λοιπόν είστε ή δεν είστε λάτρεις του Guidance ή της Delina, δώστε μια ευκαιρία και στο Impedia, γιατί μπορεί να είναι τελικά αυτό που ψάχνατε, το δικό σας πέπλο χαράς. Για το τελευταίο μας ταξίδι τώρα φαντάσου ότι μεταφέρεσαι στις 1001 νύχτες. Το σκηνικό είναι μαγικό, μια γιορτή στην καρδιά της Ανατολής. Και καθώς κοιτάς ψηλά, ο ουρανός γίνεται κατακόκκινος, με ένα μεγάλο κόκκινο φεγγάρι να βάφει όλο το τοπίο. Αυτό είναι το ζεστό, βαθύ και μαγευτικό Ambre Samar, πάλι του οίκου Guerlain. Τι να κάνω, έτυχε. Αλλά η αλήθεια είναι πως με τον Guerlain ποτέ δεν τυχαίνει. Το Ambre Samar λοιπόν, με αρωματοποιώ ξανά τη μοναδική Delphine Shelk, είναι μέρος της συλλογής Absolue Allegoria, που τιμά τη δύναμη των αντιθέσεων της φύσης τη νύχτα. Η έμπνευσή του είναι μια σεληνιακή έκλειψη, ένα κατακόκκινο μεθυστικό φεγγάρι που το νιώθεις αυτό βλέποντας ακόμα και το φλογερό του μπουκάλι. Ένα από τα ωραιότερα κατά τη γνώμη μου μπουκάλια της συλλογής Allegoria. Εδώ, οι στροβιλισμοί από μεθυστικό λιβάνι φωτίζονται από ένα φλογερό ακόρντ και χρυμπαριού με ζεστές αποχρώσεις. Οι αισθησιακές νότες βανίλια και μελιού δεν κάνουν το άρωμα γκουρμό ή βάρη. Αντιθέτως βρίσκονται εκεί για να δέσουν τη σύνθεση. Ενώ ένα απόσταγμα ambergris δίνει μια και χρυμπαρένια φωτεινότητα και τόση υδάτινη φρεσκάδα, κάνοντας το Ambre Samar πολύ εθέριο και ανάλαφρο. Αυτό όμως που για εμένα είναι ο ήρωας του αρώματος, παρόλο που δεν καταγράφεται, είναι τα μπαχαρικά. Μυρίζω κανέλα, μοσχοκάριδο, αστεροειδή γλυκάνισο, είναι μια έκρηξη μπαχαρικών αυτό το άρωμα. Αλλά όχι μπαχαρικά όπως κίμινο ή άλλα ανατολίτικα, είναι αυτά που μυρίζει σε ένα γκλουβάιν, σε ένα μελομακάρονο. Αυτά τα μπαχαρικά. Ζεστό, αισθησιακό, μεθυστικό, ταξιδιάρικο. Άρωμα που αφήνει μια άβρα σαγίνης Ανατολής. Και μάλιστα είναι για όλους, άντρες και γυναίκες, κάθε ηλικίας και με μεγάλη απόδοση μάλιστα, αν σας αρέσει αυτό το προφίλ. Είμαι πολύ μεγάλη φαν της σειράς Allegoria του Guerlain, έχω πάνω από 15 αρώματα και μπορεί να λέω και λίγα στη συλλογή μου και πείτε μου κι εσείς αν την έχετε στο ραντάρ σας. Εγώ πάντως, αν έπρεπε να σας προτείνω μία ολοκληρωμένη συλλογή στον κόσμο όλο για να ανακαλύψετε, όπως σας υποσχέθηκα στην αρχή, θα ήταν αυτή. Γιατί συνδυάζει τη συνεπή υψηλή ποιότητα του Guerlain με δημιουργικότητα προς πάσα κατεύθυνση. Περιλαμβάνει δε αμέτρητα και διαφορετικά αρώματα για κάθε ώρα, κάθε εποχή, κάθε αρωματικό προφίλ, καλύπτοντας κάθε ανάγκη για όλους. Που μάλιστα είναι και σχετικά προσιτή οικονομικά και σίγουρα καλύτερη από πολλές niche label δημιουργίες με υψηλό price tag. Γι' αυτό άλλωστε είναι και αγαπημένη πολλών αρωματόφιλων σε όλο τον κόσμο και θεωρείται iconic. Ειδικά όμως το Ambre Samar είναι κατά τη γνώμη μου ένα πραγματικό είδωλο για όποιον αγαπά τα amber spicy αρώματα. Και αυτό που με έχει εκπλήξει είναι η μαεστρία με την οποία η Delphine κατάφερε να δημιουργήσει ένα τόσο έντονο και spicy άρωμα που όμως φοράει με απίστευτη ανάλαφρη αίσθηση, σχεδόν σαν να είναι μάσκι ή υδάτινο. Αυτό το θαύμα δεν μπορεί να το κάνει ο καθένας. Θέλει μια κληρονομιά ενός οίκου όπως ο Guerlain και το ταλέντο μιας αρωματοποιού επίπεδου Delphine Shelk. Ambre Samar λοιπόν, για να ζήσετε 1000 νύχτες και θα θέλετε άλλες τόσες. Και μια που μιλάμε για Guerlain και για νέες δημιουργίες, δεν μπορώ να μην αναφέρω ως honorable mention τη νέα επαιτειακή έκδοση του εμβληματικού Shalimar για τα 100 χρόνια, το Shalimar L'Essence. Το κρατάμε όμως προς το παρόν και θα μας συντροφεύσει σε ένα άλλο ταξίδι μας μαζί με τα άλλα αδερφάκια του Shalimar. Sneak peek όμως, μία από τις ωραιότερες βανιλένιες πούδρες που έχω μυρίσει ποτέ. Και κάπου εδώ, με τον Guerlain, φτάσαμε στο τέλος του σημερινού μας αρωματικού ταξιδιού στις νέες κυκλοφορίες που κατά τη γνώμη μου αξίζει να ακουστούν περισσότερο. Και σίγουρα δεν είναι μόνο αυτές, δεν έχω μυρίσει τα πάντα, αλλά είναι αυτά που εγώ σας προτείνω μέσα από το δικό μου προσωπικό κριτήριο και τη δική μου διαδρομή.
Αλλά πριν κλείσουμε, θα ήθελα να σας πω κάτι. Το hype είναι φαινόμενο της εποχής μας και είναι απόλυτα φυσιολογικό να χαθείτε μέσα σε αυτή τη λέλαπα πληροφορίας και προώθησης. Όμως σε τέτοιες στιγμές εγώ έχω μόνο μία συμβουλή να σας δώσω, την οποία ακολουθώ πριν απ' όλα και εγώ. Πάρτε τον χρόνο σας. Καθίστε πίσω, μυρίστε, σκεφτείτε, νιώστε. Αξίζει αυτό που σας προτείνουμε ακόμα και εγώ, να χτίσετε προσδοκίες για ένα άρωμα και να επενδύσετε τα χρήματά σας στα τυφλά? Να είστε επικριτικοί λοιπόν, να κρίνετε εσείς οι ίδιοι και μόνο έτσι θα βρείτε τη δική σας ταυτότητα στον κόσμο των αρωμάτων, ακόμα και αν είναι κόντρα σε όλους και σε όλα. Και κάπου εδώ, σας ευχαριστώ ειλικρινά που ήσασταν μαζί μου σε αυτό το Perfume Journey. Εύχομαι να σας έδωσα λίγο έμπνευση για την επόμενη αρωματική σας ανακάλυψη και αν νιώσετε ότι μάθατε κάτι καινούριο σήμερα, θα χαιρόμουν πολύ αν μου το δείχνατε με ένα like, ένα σχόλιο ή αν κάνατε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα αρωματικά μας ταξίδια. Στο επόμενό μας ταξίδι θα βουτήξουμε ακόμα πιο βαθιά στον κόσμο των αρωμάτων, κάνοντας μία βόλτα σε άλλους αρωματικούς προορισμούς. Και θα χαρώ πολύ να σας ξαναδώ. Μέχρι τότε, πειραματιστείτε, ανακαλύψτε και αφήστε το άρωμα να σας ταξιδέψει. Γεια σας!